Ξέρεις ελληνικά, ξέρεις ισπανικά. Πάμε να το δούμε. Πρώτο βήμα. Μαθαίνω την κύρια έννοια της οικογένειας λέξεων. Συνδέω τη λέξη κάρτα με την κάρτα χαρτί. Σημασίες. Γράμμα επιστολή, χαρτί τράπουλας, κατάλογος ρεστοράν, χάρτης. Δεύτερο βήμα. Σκέπτομαι σαν Ισπανός με οικογένειας λέξεων. Καρτέρα ίσον χαρτιέρα, δηλαδή αντικείμενο που βάζω μέσα χαρτιά. Ας δούμε στις σημασίες. Σημασίες στα ισπανικά μέσω οπτικής μεταφοράς της κάρτας. Πάμε στα ρήματα. Καρτεάρ, ρίχνω τραπουλόχαρτο ή ανταλλάσσω κάρτες, δηλαδή αλληλογραφώ. Και το ρήμα καρτέο που σημαίνει αλληλογραφία. Το ρήμα encartar, δηλαδή εγγράφω σε χαρτί, εγγράφω. Το ρήμα descartar, δηλαδή ξεσκαρτάρω, αφαιρώ από χαρτί κάποιον, αποκλείω, απορρίπτω. Το ρήμα acartonar, δηλαδή γίνομαι σαν χαρτόνι, ρητιδιάζω, ζαρώνω. Όλα τα νοήματα από μια κοινή ρίζα, όπως στα ελληνικά. Ξέρεις ήδη ισπανικά, άσε τον εγκεφαλό σου να συνδέσει τα νοήματα. Εκμάθηση λεξιλογίου μόνο με 10 ευρώ το μήνα. Κάνε εγγραφή στο neurolengua.gr.